8 και 10 φίλοι μου καλοί, είστε συντονισμένοι στους 90,1 χιλιοκύκλους, ακούτε Sport News για την εξωαθλητική εκπομπή Ακροβάτες του Ονείρου με τον Πέτρο Ιωάννου. Όπως σας ανήγγειλα και πιο πριν, στην άλλη άκρη της γραμμής έχουμε τον οικονομολόγο και γενικό γραμματέα του Ενιαίου Πολαϊκού Μετώπου, τον Δημήτρη Καζάκη. Καλημέρα φίλε Δημήτρη. Καλημέρα. Ωραία, ακουγόμαστε. Έχουμε, όπως κάθε χρόνο, χθες είχαμε την παρέλαση για την 25η, αυτή τελικά 25η Απριλίου, για το επέτειο της Ανεξαρτησίας. Αυτή τελικά η επέτειος γίνεται για να απονείμουμε τιμές σε ποιους? Σε αυτούς που είναι κάτω από το Τσαρδάκι στην πλατεία Συντάγματος ή στις άλλες πόλεις, ή για την νεολαία που περνάει μπροστά, για τους μακαρίτες, τους ήρωες του 21, για ποιους? Ποιοι νέμονται τελικά τις τιμές? Οι τιμές αποδίδονται στην εξουσία. Εφόσον οι εκπρόσωποι... Μα η εξουσία λέει άλλα. Ο Δήμαρχος Ταγιάννη, επειδή δέχτηκε μούτζες, λέει οι τιμές πάνε στους νεκρούς και στην νεολαία. Αυτοί είναι οι καλεσμένοι. Οι επίσημοι ποιοι είναι? Οι εκπρόσωποι της εξουσίας. Ναι. Αυτοί. Θα καταργηθεί αυτό. Τώρα που θα καταργηθεί και οι επίσημοι καλεσμένοι να είναι είτε τα μνημεία της χώρας, όπου πραγματικά αντιπροσωπεύουν, στο βαθμό που αντιπροσωπεύουν τους αγώνες ενός λαού, είτε νέα παιδιά ή άνθρωποι πλέον της τρίτης ηλικίας που συμβολίζουν τη συνέχεια του λαού μας. Αυτοί. Και δεν έχει καμιά δουλειά ούτε νομάρχες, ούτε δήμαρχοι, ούτε υπουργοί, φυπουργοί, βουλευτές, κανένας από αυτούς. Μάλιστα. Επίσης θρυλούμενο είναι και πότε ξεκίνησε αυτό, γιατί φαντάζομαι κάποτε τις παρελάσεις θα τις καταργήσουν. Θρυλούμενο είναι πότε ξεκίνησαν. Άλλοι λένε τις ξεκίνησε ο Μεταξάς. Άλλοι λένε ξεκίνησαν στον Επιτρικούπη και Βενιζέλου, Ελευθερίου Βενιζέλου. Όχι, δεν είναι σωστό αυτό. Είναι ο Μεταξάς έφυγε με τις παρελάσεις με ίδιο τρόπο ώστε να αποδίδεται τιμή στην εξουσία. Υπήρχαν και παρελάσεις πριν, αλλά είχαν το χαρακτηριστικό ότι απέδιδαν φόρο τιμής στα μνημεία της χώρας και όχι στην εξουσία. Μάλιστα. Αυτή την περίοδο και όπως κάθε χρόνο γράφονται πολλά για το 1821. Στον απόϊχο λοιπόν της χθεσινής ημέρας θα αναφερθούμε κανένα 20 λεπτό για τα γεγονότα αυτά. Έχω μπροστά μου ένα άρθρο του Νίκου Δήμου, ο οποίος Νίκος Δήμου ελέγχεται και για τα χρόνια της Χούντας. Στο σελίδα του Χάρη Κλίν εμφανίζει μια εφημερίδα της κυβέρνησης τότε. Πρόκειται για τη δεύτερη Χούντα, η οποία επειδή κολλιόταν άλλο μέλος σε κάποια επιτροπή, βάζει ανταυτού τον Νίκο Δήμου. Ήταν τότε στους διαφημιστές, κάτι ήταν. Ναι, η διαφημιστική εταιρεία. Ναι. Τώρα γράφει για το... Δεν ξέρω αν για το 1821 τα παιδιά στο δημοτικό, στο γυμνάσιο, στο λύκειο μαθαίνουν αλήθειες. Νομίζω πως όχι. Όχι. Αλλά δεν πρέπει να έχει όμως δίκαιο και ο Νίκος Δήμου όταν λέει ότι ο στόχος της Επανάστασης απέτυχε και από καραμπόλα βρεθήκαμε εδώ. Βέβαια αυτό είναι αληθές, ότι από καραμπόλα διπλωματική. Δεν είναι ακριβώς έτσι. Αλλά δεν είναι ακριβώς έτσι. Βέβαια δεν μπορούμε να το απαιτούμε από τον κύριο Νίκο Δήμου, ο οποίος είναι παντελώς ανιστόρητος, να ξέρει ιστορία. Ναι. Και βεβαίως στο βαθμό που μας κυβερνάνε άνθρωποι σαν τον Νίκο Δήμου και της ιδεολογίας του, λογικό είναι να θεωρείται ότι απέτυχε ο στόχος του 1821. Ίσως τότερα δεν ολοκληρώθηκε. Η ανεξαρτησία, η πάλι για την ανεξαρτησία της Ελλάδας δεν έχει ολοκληρωθεί. Αυτό είναι αλήθεια. Ναι. Είναι ανοιχτό το ομόλογο που έλεγε ο Κολοκοτρώνης, το ομόλογο με το Θεό, του γένους με το Θεό, ναι, για την ελευθερία του γένους. Αυτό είναι ανοιχτό, ακόμη δεν έχει πληρωθεί. Το δεύτερο είναι ότι δεν είναι σωστό ότι μας φτιάξαν οι ξένες δυνάμεις, αυτή η ηλιθιότητα που κυκλοφορεί ανιστόρητων βλακών, οι οποίοι δεν έχουν σχέση με την ιστορία. Ξεχνάνε ότι την εποχή της τριμερούς συνδιάσκεψης του 1828 στο Λονδίνο, ναι, η συζήτηση ήταν η Ελλάδα να μείνει υπό τον Σουλτάνο με 3 προστάτες δυνάμεις.
εποχή εκείνη δρούσε στο Μοριάκια κατά κύριο λόγο ο Κολοκοτρώνης με 600 έμπιστους, οι οποίοι κατόρθωσαν να ανατρέψουν τους σχετισμούς δύναμης και να οδηγήσουν τα πράγματα από το προσκύνημα στην ελευθερία, δηλαδή στην ανεξαρτησία. Η Πελοπόννησος είχε γονατίσει επί Ιμπραήμ. Ναι, αλλά 600 άνθρωποι με επικεφαλή στον Κολοκοτρώνη κατόρθωσαν να τα ανατρέψουν αυτά, φωνάζοντας και έχοντας κεντρικό του σύνθημα φωτιά και τσεκούρι στους προσκυνημένους. Λοιπόν, χάρη σε αυτήν τη δράση τους και βεβαίως χάρη κράτησαν μια φλόγα αναμένη. Μα μόνο αυτό. Και στη στάση του ίδιου του Καποδίστρια, ο οποίος δεν αποδέχτηκε τους 4 Μητροπολίτες που έστειλε ο Πατριάρχης από την Κωνσταντινούπολη για να απαιτήσουν την υπογραφή των Ραΐμπου Γιούρτη, δηλαδή των προσκυνοχαρτρών στον Σουλτάνο, δεν μπόρεσε τελικά η Ελλάδα να πάρει την ανεξαρτησία της. Και παρά το γεγονός ότι έγιναν 3 πρωτόκολλα που δεν επέτρεπαν στην Ελλάδα να γίνει ανεξάρτητη χώρα, ναι, έστω και με τα σύνορα στη Λαμία, με τις σποράδες και τις κυκλάδες μόνο προσαρτημένες στο εθνικό κορμό, παρόλα αυτά, χάρη στο ξεροκέφαλο ορισμένων ανθρώπων την εποχή εκείνη και χάρη και στο Καποδίστρια, ναι, που συνέχισε αυτή την πολιτική έστω και με διπλωματικούς όρους, γιατί δεν ήξερε πώς το κάνουν παραστατικά, να το πούμε έτσι, στηριγμένο στο λαό, γι' αυτό και ατύχησε ο ίδιος, δηλαδή οδηγήθηκε στην δολοφονία. Ναι. Στην δολοφονία του. Παρόλα αυτά όμως οι υπηρεσίες του ήταν πολύ μεγάλες στη διαμόρφωση ενός ανεξάρτητου κράτους. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Η πραγματικότητα είναι ότι δεν είχαν χύσει το αίμα τους. Εάν δεν συνέχιζαν και δεν έστελναν και δεν εννοούσαν αυτό που έλεγε ο Κολοκοτρώνης σε μήνυμά του προς το Ιμπραήμ, όταν ο Ιμπραήμ είχε στείλει το τελείαγα και κατακρεουργούσε ολόκληρη τη Μεσσηνία. Η Μεσσηνία είχε μείνει, ήταν ο μόνος χώρος που είχε μείνει που δεν είχε προσκυνήσει ακόμη. Ναι. Λοιπόν, και του στέλνε έστω και ένας από εμάς να απομείνει, δεν θα προσκυνήσει το γένος, θα συνεχίσουμε να πολεμάμε. Ακριβώς αυτή την αποφασιστικότητα οφείλεται η ανεξαρτησία. Μάλιστα. Να τα πάρουμε τα πράγματα ένα-ένα. Θέλω να επανέλθω σε αυτό που είπες για τον Καποδίστρια και για τη σχέση Μιαούλη Καποδίστρια, γιατί είχε και η τηλεόραση χθες μια εκπομπή. Να τα πάρουμε με τη σειρά. Αιτιάται εδώ ο Δήμου για το εξής, ότι δεν ήταν οι κλέφτες και οι αρματολοί που κάναν όσα, γιατί μάλλον για τα λάφυρα και όσοι μισθοφόροι ενδιαφέρονταν και για τις αμοιβές και όχι, αλλά αυτοί που πρωτοστάτησαν ήταν, λέει, αστεί, η φιλική εταιρεία και οι άλλοι. Αυτό είναι σωστό ή λάθος? Τελείως λάθος. Πάντως έχει κάποιο δίκιο, γιατί στην... Να τα πάρουμε ένα-ένα, να πούμε ποια είναι τα ιστορικά γεγονότα. Στη μάχη του Πέτα έπαιξε σπουδαίο ρόλο. Να ακούω τον κάθε ανιστόρητο να γράφει ιστορία. Ναι. Λοιπόν, το πρώτο πράγμα είναι, εάν πρωτοστατούσαν οι αστεί, το λογικό δεν ήταν εκεί που ήταν τα κέντρα του παροικιακού ελληνισμού να ήταν η έδρα της Επανάστασης? Ξεκίνησε και απέτυχε. Στο Ιάσιο. Ναι. Και γιατί απέτυχε στο Ιάσιο, δηλαδή στη Μολδοβλαχία? Γιατί οι πλούσιοι Έλληνες συμμάχησαν με τους Οθωμανούς και κατέπληξαν την Επανάσταση. Αφού πρώτα έφτιαξαν μια τεράστια συνωμοσία για να φάνε τον Βλαδιμιρέσκου, χρησιμοποιώντας τον Αλέξανδρο Υψηλάτη και την αφέλειά του, κατά τη γνώμη μου, ναι, να φάνε τον Βλαδιμιρέσκου, που ήταν πραγματικός ηγέτης της Επανάστασης της Μολδοβλαχίας στην εποχή εκείνη, ειδικά των μουζίκων, δηλαδή των αγροτών, που θέλουν να απελευθερωθούν από τον Οθωμανικό κύριο. Τον σκότωσαν τον Βλαδιμιρέσκου. Το σκοτώσανε, βεβαίως. Ήταν γνωστό. Στην ιστορία του ο Αλέξανδρος Υψηλάτης σε γεύμα, ώστε να συζητηθεί η συμμαχία τους, και εκεί τον δολοφόνησαν. Αυτά δεν τα μάθαμε στο σχολείο. Λοιπόν, αυτό είναι το ένα. Ότι οι πλούσιοι στο εξωτερικό δεν είναι. Αυτό ήταν ξεκάθαρα συνωμοσία των φανογιωτών και των πλούσιων Ελλήνων, οι οποίοι δεν θέλαν να χάσουν τα προνομιά τους και συμμάχησαν με τους Οθωμανούς και τελικά το πλήρωσε με το κεφάλι του και ο ίδιος ο Αλέξανδρος Υψηλάτης. Λοιπόν, αυτό είναι το ένα. Δεν είχαμε πουθενά, ούτε από την Τεργέστη ως την Οδυσσό, όπου υπήρχαν τα κέντρα του παροικιακού ελληνισμού, όπου ήταν πραγματικός πλούτος, δηλαδή ήταν οι πιο πλούσιοι Έλληνες εκεί, πουθενά δεν στεριούσε η Επανάσταση. Πουθενά δεν είχαμε δυνατότητες έστω να υποστηριχθεί η Επανάσταση στο Μοριά και στη Ρούμελη που είχε φουντώσει. Δεύτερο, στα νησιά, ποιοι ακριβώς ξεκίνησαν την Επανάσταση? Στις Πέτσες ξεκίνησε ο Οικονόμου. Τι ήταν ο Οικονόμου? Ήταν πλούσιος? Όχι. Δεν ήταν, ναι. Λοιπόν, οι Καρμανιόλοι ξεκίνησαν την Επανάσταση στη Σάμο. Τι ήταν οι Καρμανιόλοι?
η φτωχολογιά. Ναι. Τον οικονόμο μάλιστα τον κυνηγάγανε μέχρι που το σκοτώσαν οι καραβοκίδες. Λοιπόν, άρα η αλήθεια είναι μισή-μισή. Στην Ύδρα βέβαια ήταν ο Μιαούλης και δεν ήταν φτωχός ο Μιαούλης, έτσι. Όχι, δεν ήταν ο Μιαούλης, αυτό είναι το ζήτημα. Ξεκινήσανε πρώτα ξεκίνησε η φτωχολογιά, οι ξέμπαρκοι καπετάνοι όπως λένε, ας πούμε, και μετά χώθηκαν στο παιχνίδι και οι καραβοκίδες. Όταν είδανε ότι έχουν να κερδίσουν από αυτή την ιστορία. Κατάλαβα, λοιπόν, το κατάλαβα. Το κατάλαβε και ο κόσμος. Και θυμόμαστε τη σύσκεψη της Βοστίτσας, όπου πήγε ο Παπαφλέσσας και προσπαθούσε να τους πείσει τους προϊστούς του Μοριά για να μπορούν να ξεκινήσουν την παράσταση, και τους έλεγε ναι, με τι γρόσια, με τι όπλα, με τι υποστήριξη, με τι ξένες δυνάμεις από πίσω μας. Και λέει ο Παπαφλέσσας, εγώ να ξεκινήσω μόνος μου, όπως μου δόθηκε εντολή από το γένος, και όποιον πιάσει ξαρμάτω το Τούρκος, το κρίμα στο λαιμό του. Αυτό το πράγμα τα ξεχνάμε. Αυτά τα πράγματα ξεχνάμε. Τώρα που λες για τον Παπαφλέσσα, πρέπει να σταθούμε και στην επίσημη εκκλησία. Σε επίπεδο πατριάρχη και κάτω και πάνω. Υπήρχαν δύο εκκλησίες. Ναι. Για μένα υπήρχαν δύο εκκλησίες. Η εκκλησία που είχε τεθεί στην υπηρεσία της Επανάστασης του Γένους της Παλαιγενεσίας και την αντιπροσωπεύει ο Διάκος, ο Παπαφλέσσας. Τέτοιοι άνθρωποι, δηλαδή μαχητές κληρικοί. Ναι. Που ήταν στην Επανάσταση, και οι υπόλοιποι που τα είχαν βρει με τους προύχοντες ή με τον Σουλτάνο και προσπαθούσαν να βολέψουν την κατάσταση όπως έπαιρνε από τον παλαιό πατρογερμανό μέχρι τον Πατριάρχη της Κωνσταντινούπολης. Ή φοβόντουσαν την οργή των Τούρκων και προσπάθησαν να... Αυτό δεν είναι, παιδί. Όταν ξεσηκώνεται ένας ολόκληρος λαός, ένα ολόκληρο έθνος, το φοβάμαι δεν μπαίνει μέσα. Φοβάμαι ίσως προδοσία. Ναι. Όταν είσαι σε κάποια θέση, δεν είσαι ο τελευταίος στοχός αμάξης. Μάλιστα. Αλλιώς παρετήσου, σήκω, πήγαινε λούφαξ στο σπίτι σου. Σωστό. Άρα αυτό το επιχείρημα Δήμου ότι ελευθερωθήκαμε χάρη στην απόφαση των μεγάλων δυνάμεων ήδη απάντησες, ότι στην αρχή της εκπομπής το παρακάμπτουμε. Και πάμε για τις σφαγές τώρα. 32 σφάξαν, λέει, στην Τρίπολη, 32.000. Γλίτωσαν οι Τουρκαλβανοί, 32.000 γυναικόπαιδα. Γλίτωσαν οι Τουρκαλβανοί κατόπιν συμφωνίας. Ναι. Και λοιπόν, τι έγινε, δηλαδή, προφανώς υπήρξαν οι σφαγές αυτές. Αλλά όπως λέει ο Σπυρίδων Τρικούπης στην ιστορία του, λέει το εξής: δεν μπορείς να αντιμετωπίζεις έναν επεξούσιο με ενός τυραννικού καθεστώτος σαν το Οθωμανικό, όπου σου παίρνουν το κεφάλι για ψήλου πήδημα, όταν η ζωή δεν κόστησε απολύτως τίποτα. Δεν μπορείς να μετράς την αντίδραση, την αντίσταση ή τον τρόπο που εκδηλώνεται το ιστορικό μένος, να το πούμε έτσι, του υπεξούσιου του δούλου με την ηθική των Παρισινών σαλονιών ή των σαλονιών του Λονδίνου. Αυτό έλεγε ο Σπυρίδων Τρικούπης στην ιστορία του, εξηγώντας με αυτόν τον τρόπο ότι υπάρχει ένας νόμος ιστορικής ανταπόδοσης. Όπως ακριβώς συμπεριφέρεται ο τύραννος προς τον υπεξούσιο, το δούλο του, έτσι θα συμπεριφερθεί και ο δούλος όταν ξεκίνεται απέναντι στον τύραννο. Και βεβαίως θα υπάρξουν τέτοια θύματα. Ο ίδιος ο Κολοκοτρώνης λέει στα απομνημονεύματά του, ειδικά για την Τρίπολη, ότι πραγματικά είχε σοκαριστεί από το αίμα που γινόταν από τα γυναικόπαιδα. Ναι. Και προσπαθούσε ο ίδιος να παρηγορηθεί, πηγαίνοντας και βλέποντας το κεντρικό πλάτανο, στην κεντρική πλατεία της Τρίπολης, που υπήρχε ένας τεράστιος πλάτανος, όπου εκεί κρεμούσαν κατά δεκάδες τους Ρωμίους, να το πούμε έτσι, ή οι Οθωμανοί, και σκεφτόταν πόσοι από το δικό του σόι, πόσοι συγγενείς του, πόσοι από το δικό του σόι είχαν κρεμαστεί σε εκείνο τον πλάτανο, για να μπορεί να παρηγορηθεί για αυτό το πράγμα που συνέβη. Ήταν μια έκρηξη οργής του υπόδουλου, που τελικά έβαζε πόδι στα σεράγια που τον καταπίεζαν. Αυτό ήταν η ιστορία. Αυτό δεν συνέβη και με τη Γαλλική Επανάσταση. Ναι. Δεν συνέβη σε όλες τις επαναστάσεις. Δηλαδή, θα τρελαθούμε, ή να το πούμε διαφορετικά, δεν συνέβη με την κατάκτηση της Αθηναϊκής Δημοκρατίας, με το κίνημα του Εφιάλτη. Το κίνημα του Εφιάλτη που επέβαλε τη δημοκρατία και τη θεσμοθέτησε ο Κλεισθένης. Τι ήταν, ένα κίνημα λουλουδιών? Ήταν ένα κίνημα όπου απειλούσε με τη ζωή των γεωκτημόνων και του κόμματος των ολιγαρχικών, προκειμένου να επιτραπεί η ίδρυση και εγκαθίδρυση της δημοκρατίας. Εάν δεν υπήρχε αυτό το κίνημα, γι' αυτό και λέμε έχουμε εφιάλτες, έχει μείνει από εκείνη την εποχή. Γιατί το κίνημα το εφιάλτη έκανε, έμπαινε το βράδυ στα σπίτια των ολιγαρχικών και τους έκοβε το λαιμό. Αυτό έκανε.
Ούτε αυτά τα μάθαμε στο σχολείο. Στο να μπορέσει να ιδρυθεί η δημοκρατία στην Αθήνα. Αυτά δεν θα έπρεπε, αυτές τις λεπτομέρειες, που είναι σημαντικές λεπτομέρειες, να τις μαθαίνουν στα σχολεία? Ποιο σχολείο? Το σχολείο είναι το μέσο προπαγάνδας μιας ολοκληρωτικής ιδεολογίας που λέγεται ευρωπαϊσμός. Μάλιστα. Ναζιστικού τύπου. Γιατί όποιος προπαγανδίζει τον ευρωπαϊσμό πάει καλύτερα σαν εκπαιδευτικός από τον άλλον που δεν το προπαγανδίζει. Μάλιστα έχει θεσμοθετηθεί κιόλας με τα τελευταία νομοσχέδια ή με τις τελευταίες πρακτικές στο γυμνάσιο και στο λύκειο, ο εκπαιδευτικός εκείνος που περνάει από ειδικά σεμινάρια για να γίνει πιο καλός προπαγανδιστής του ευρωπαϊσμού έχει καλύτερη εξέλιξη από τον άλλον, ο οποίος στηρεί τις νόρμες ή τους κανόνες του εκπαιδευτικού συστήματος που θα πρέπει να παρέχει προς το παιδί. Δημήτρη Καζάκη, έβλεπα χθες ένα βίντεο της Μαλβίνας Κάρολη που αναφέρεται, το έχω δει ξανά και ξανά, αναφέρεται σε μια ρίση του Νεοκλήσαρη ότι επιχειρούν απονεύρωση εθνική για όταν έρθουν τα δύσκολα να μην ζοριστεί ο Έλληνας. Και σε αυτό σχολιάζει η Μαλβίνα, έχει ευθύνες όχι μόνο η δεξιά, έχει ευθύνες και η αριστερά που αποδέχθηκε τελικά αυτή την άνευρη εθνική. Αυτό το ζούμε σήμερα. Το ζούμε σήμερα, ναι. Το ζούμε σήμερα. Ναι, το γεγονός δηλαδή ότι αυτή τη στιγμή ο μέσος Έλληνας δεν ξέρει τι πρέπει να υπερασπιστεί. Ότι αυτό που πρέπει να υπερασπιστεί είναι την πατρίδα του. Ναι. Και για να μπορέσει να έχει συνέχεια σε αυτόν τον τόπο, ο ίδιος, δηλαδή τα παιδιά του, τα εγγόνια του, οι γενιές που δεν πρόκειται να γεννηθούν ποτέ σε αυτή τη γη όπως πάμε, αυτό πρέπει να υπερασπιστούμε σήμερα. Και αυτό το έχει χάσει ο Έλληνας. Γι' αυτό και το βλέπουμε έτσι σαν μαλακοπίτουρα να βλέπει γύρω του και να κοιτάει και να λέει τι γίνεται, τι μου έχει συμβεί. Ναι, άρα μιλάμε. Και αυτό η ευθύνη είναι και στους κυβερνώντες φυσικά πρώτη για κυρία. Ναι. Στους κυβερνώντες που διαμόρφωσαν το εκπαιδευτικό σύστημα, όλο αυτό το πλαίσιο που έχουμε σήμερα, όπου διαμόρφωσαν μια νεολαία πραγματικά που δεν ξέρει που πάει τα 4. Και δεύτερον, η αριστερά, η οποία εγκατέλειψε αυτό που του πολιτογράφησε στην Ελλάδα. Δηλαδή, το εθνικοπροστατευτικό κίνημα. Δηλαδή, το γεγονός ότι η αριστερά ταυτίστηκε με τον εθνικοπροστατευτικό αγώνα του λαού. Αυτό την πολιτογράφησε στην Ελλάδα. Και την κράτησε. Και τώρα είναι στα τελευταία της. Πνέει τα λύθια. Και μην βαφκαλίζεται κάποιος με το γεγονός ότι έχουμε ένα κόμμα που λέει ότι είναι αριστερό και πάει για κυβέρνηση. Ναι. Το ολοκαύτωμά του και το ολοκαύτωμα αυτής της κυβέρνησης που θα αυτονομαστεί αριστερή, εάν και όποτε υπάρξει, θα είναι η τελευταία πράξη ταπείνωσης και ολοκληρωτικής διάλυσης αυτής της πολιτικής παράταξης που δεν έχει να συνεισφέρει απολύτως τίποτα σε μια εποχή όπου το εθνικοπροστατευτικό είναι κυρίαρχο, όπως ακριβώς ήταν κυρίαρχο και την εποχή της δεκαετίας του 40. Τελειώνει η ιστορία και έχει τελειώσει πλέον και για αυτό το ομόρφωμα που μας οδήγησε σε αυτή την καταστροφή που λέγεται Πασόκ. Τελειώνει για τη Νέα Δημοκρατία και θα τελειώσει όσον ούπο και για την ίδια αριστερά. Όλο το πολιτικό σύστημα, όλες οι πολιτικές παρατάξεις του πολιτικού συστήματος θα συντριβούν ολοκληρωτικά και θα καούν στα αποκαΐδια τους. Το θέμα δεν ξέρεις, είναι, μπορεί να μετασχηματιστεί σε αυτό είτε το ποτάμι που λέγεται είτε το ένα είτε το άλλο. Δεν υπάρχει τέτοια περίπτωση. Το σύστημα. Θα γεννηθεί κάτι καινούριο. Το θέμα είναι το τύπο, το πώς και με ποιους όρους θα γεννηθεί και με ποιους κιλοπόνους γένας. Ιδιαίτερα θα πρέπει να προσέξουμε ότι ακριβώς αυτή τη φάση, στη φάση δηλαδή που διαλύεται όλο αυτό το πράγμα που συνηθίσαμε ως πολιτικό σύστημα, να μην συμπαρασύρει τη χώρα και το λαό. Αυτό είναι η όλη ιστορία. Ναι, δεν ξέρω οι σημερινοί προχόντες. Ναι, πάντα μιλάς για το λαό, για τους πολίτες, αλλά και το χεράκι τους βάζουν και οι προχόντες. Παλιά, θυμάσαι, ο Μιαούλης έκαψε τα δυο μεγαλύτερα καράβια του στόλου. Το στόλο. Ναι, και εγώ νομίζω ότι ο Μιαούλης κρίνεται από σε αυτό που έλεγε, να θυμίσουμε στον κόσμο αυτό που έλεγε ο Δημοσθένης, νομίζω, έκαστον εκ των πραγμάτων προς το τελευταίο εκβάν κρίνεται. Ναι, αυτό το λένε οι απλοί αγωνιστές. Το λένε ότι πάντα τα στερνά τιμούν τα πρώτα. Ναι. Τα στερνά τιμούν τα πρώτα. Δεν έχει καμία σημασία τι έχεις προσφέρει σε όλη σου τη διάρκεια της ζωής, όταν στα στερνά σου αποδεικνύεσαι λίγος, για να μην πω τίποτα χειρότερο, τότε αυτό είναι που σε καθορίζει.
και εξαιρετικό συνεργάτης του Όθωνα αργότερα. 2 φορές τον επισκέφθηκε ο Όθωνα στο σπίτι, παρακάμπτοντας το πρωτόκολλο. Και έκτοτε έχω μπροστά μου τη Φράου Μέρκελ με ένα σκουφί του 1821 και με αμφίεση τσολιά. Ζήτω η 25η Μαρτυρίου, γράφει πάνω από τη φάτσα της Μέρκελ, την οποία Μέρκελ την τίσανε τσολιά. Το μαρτύριο 200 χρόνια σχεδόν, 193 πόσα, έκτοτε συνεχίζεται. Δεν συνεχίζεται. Ο ελληνικός λαός έδωσε πολύ μεγάλες μάχες για να κρατήσει αυτό το τόπο ελεύθερο, έστω τυπικά. Δεν ήταν γραφτό σε αυτή τη χώρα να κρατηθεί ελεύθερη. Αν δούμε την ιστορία, ειδικά οι ξένες μεγάλες δυνάμεις προστάτητες και οι ντόπιοι λουφεξίδες, αυτό το πράγμα που θέλανε ήταν ένα προτεκτοράτο, μια απικία. Τίποτα περισσότερο. Η πρώτη πρόταση για να μετατραπεί η Ελλάδα σε απικία έρχεται από τον Άγγλο πρεσβευτή, τον Λόιντ, ο οποίος ξεκαθαρίζει ότι η Ελλάδα δεν μπορεί να είναι ανεξαρτή, η Ρώσικη θα είναι η Εγγλέζικη. Και εφόσον δεν μπορεί να υπάρχει, να είναι Ρώσικη. Ωραία, πήραμε ανεξαρτησία. Την πήραμε. Αλλά ουσιαστικά απικία δεν ήμασταν τόσα χρόνια. Αυτό είναι το ζήτημα. Ότι αυτή είναι η αντιφατικότητα της πορείας του ελληνικού έθνους. Ήταν ως προς τις πολιτικές τάξεις οι οποίες κυβερνούσαν και κυβερνούν ακόμη, δεν ήμασταν τίποτα περισσότερο από μια απικία. Ως προς τον λαό, ήταν ένας λαός ο οποίος διεκδικούσε πάντα την ελευθερία του και την ανεξαρτησία του. Αυτό είναι το χαρακτηριστικό του σε όλη τη διαδρομή. Γι' αυτό και κρατήθηκε το ελληνικό κράτος. Το ελληνικό κράτος είναι παραφύση. Μάλιστα. Είναι παραφύση. Θέλω να πω δηλαδή, παραφύση ως προς τους σχεδιασμούς των μεγάλων δυνάμεων. Οι μεγάλες δυνάμεις δεν είχαν καμία διάθεση να έχουν ένα ελληνικό κράτος στα πόδια τους στην περιοχή της Ανατολικής Λεκάνης Μεσογείου. Όπως το κάνουν και στην Κύπρο. Δεν υπήρξε ποτέ ανεξάρτητο κράτος. Ακριβώς. Ναι. Το γεγονός ότι ο ελληνικός λαός υπήρξε πάντα απρόβλεπτος και ότι πάντα στις πολύ δύσκολες στιγμές σήκωνε το ανάστημά του και έκανε το καθήκον του, όποιος και να ήταν ο αντίπαλος, όποιος και όσο ισχυρός και να ήταν αυτό που ανέτρεπε πάντα τις καταστάσεις τα δεδομένα. Μάλιστα. Δημήτρη Καζάκη, χθες είχαμε και στις παρελάσεις και τα απρόπτα. Όπως πάντα, μούντζες το ένα το άλλο. Ναι. Άλλος δάσκαλος έβαλε πορτοκαλί μπλούζα και στην πλάτη έγραψε θέλουμε δημόσια και δωρεάν παιδεία. Ο καθένας όσο μπορούσε με πρωτοτύπησε. Ναι. Παπούλιας. Πριν από 193 χρόνια ένας λαός συγκρούστηκε με μια αυτοκρατορία, την Οθωμανική, για τη λευτεριά του και την κέρδισε. Σήμερα ο λαός μας δίνει έναν αγώνα για να σπάσει τον κλειό των δανειστών. Η ιστορία εγγυάται ότι και αυτός ο αγώνας θα είναι νικηφόρος. Και σχολιάζει από κάτω ο Τζίμερος, ανεύθυνε ανώτατε άρχοντα, για να σπάσεις τον κλειό των δανειστών είναι απλό, σταματάς να δανείζεις. Επαναστατική αυτή η κουβέντα, αλλά από τον Τζίμερο. Εντάξει, δεν ξέρω τι και ακριβώς εννοεί και ο Τζίμερος, γιατί ανήκει σε εκείνες τις δυνάμεις που όχι μόνο. Εννοεί ότι όσα βγάζουμε, τόσα με μια δίκαιη φορολογία, τόσα να τρώμε. Ναι, βεβαίως, αλλά με μια προϋπόθεση ότι μας ανήκει ο τόπος. Ναι, και δεν απαντάει και στο αν θα πληρώσουμε μετά, ποιος θα πληρώσει, από πού θα βγουν τα δάνεια, από πού θα βγουν. Τα δάνεια έτσι αλλιώς δεν μπορούν να βγουν. Οποιοςδήποτε ξέρει αριθμητική, έχει βγάλει δημοτικό, μπορεί κάτω να κάτσει να ασχοληθεί και να δει ότι δεν βγαίνουν αυτά τα πράγματα. Ναι. Το ερώτημα που μπαίνει είναι λοιπόν γιατί πρέπει να τα πληρώνουμε, γιατί πρέπει να ματώνει ο ελληνικός λαός για να τα πληρώσει. Μάλιστα είχαμε και τον κύριο Τσίπρα τώρα τελευταία, τρίτος στο κακό, ο οποίος εγγυήθηκε προς τους δανειστές την πληρωμή των δανείων. Εγγυήθηκε. Σε συνέντευξή του μόλις πριν 2 μέρες στα παραπολιτικά. Μάλιστα. Λοιπόν, προφανώς ετοιμάζεται για πρωθυπουργός ο κύριος Τσίπρας και εγγυάται, όπως ήταν ο Γεωργίος Παπανδρέου όταν γίνει πρωθυπουργός και λέει: όσοι εγγυόμαστε θα πάτε πίσω τα λεφτά σας μέχρι τελευταίο σέντ. Το θυμόμαστε αυτή τη δήλωση. Συνέντευξη προς τη γερμανική εφημερίδα Espresso. Όχι Espresso, συγγνώμη, στην Bild. Ναι. Αντίστοιχη δήλωση είχε κάνει ο κ. Παπαδήμος ως δίθεν υπηρεσιακός πρωθυπουργός και μετά ο κ. Σαμαράς. Τώρα μας έρχεται ο κ. Τσίπρας και με την κάνει δήλωση. Και το ερώτημα που είναι το εξής: πώς είναι δυνατόν να πληρωθούν τα δάνεια? Η βλακεία για την οποία ισχυρίζεται ο κ. Τσίπρας είναι θα μπούμε σε ανάπτυξη και μέσα από την ανάπτυξη θα πληρώνουμε τα δάνεια. Δηλαδή από πού και ως πού θα πρέπει ο ελληνικός λαός να πληρώνει από το εισόδημά του ένα χρέος για το οποίο δεν ευθύνεται, δεν το επωφελήθηκε στο παραμικρό και ίσα ίσα με βάση ή μοχλό ή εργαλείο αυτό το χρέος τον οδήγησαν στη χειρότερη κατοχή
Στη χειρότερη κατάσταση την οποία έχει βιώσει ποτέ, τουλάχιστον στην νεότερη ιστορία του. Δημήτρη Καζάκη, έχεις πει ότι για κάθε 1 ευρώ που δανειστήκαμε, ήδη πληρώσαμε 9 και απομένουν άλλα 6. Βεβαίως. Άρα 15. Δεν υπάρχει τρόπος αυτό το πράγμα να πληρωθεί. Δεν υπάρχει τρόπος. Μα δεν είναι και δίκαιο. Μα αυτό λέω. Και πολύ περισσότερο, όταν έγινε για πρώτη φορά η ρύθμιση των χρεών, των προπολεμικών χρεών, τότε είχε γίνει μια ολόκληρη ιστορία. Και να θυμίσω τον κύριο Τσίπρα, που να θυμίσω τον κύριο Τσίπρα, ο κύριος Τσίπρας δεν διαβάζει παρά μόνο κόμιξ. Λοιπόν, να το θυμίσω ότι τότε η αριστερά, οι εκπρόσωποι της αριστεράς μέσα στο κοινοβούλιο το 1962 σηκωθήκανε πάνω και αρνηθήκανε την ρύθμιση των προπολεμικών χρεών, ζητώντας να διαγραφούν τα προπολεμικά χρέη. Τότε το ζητούσαν κι άλλοι πιο συντηρητικοί και συντηρητικοί οικονομολόγοι, όπως ο Δημοσθένης ο Στεφανίδης, όπως ο Ξενοφώντας Ζολώδας και άλλοι. Αλλά και η αριστερά λέγοντας το εξής απλό πράγμα. Λέει, πώς είναι δυνατόν να δεχόμαστε να ξαναπληρώσουμε τα δάνεια τα οποία τα έχει πληρώσει με το αίμα του ο ελληνικός λαός. Διότι η συντηρητική πλειοψηφία αυτών των δανείων ήταν πολεμικά δάνεια. Δόθηκαν δηλαδή στην Ελλάδα για τους πολέμους που έκανε. Λέει, το πληρώσαμε με το αίμα, με τον εξανθρωπισμό, με τις μικρασιατικές καταστροφές, με τις εθνικές τραγωδίες. Είναι ποτέ δυνατόν να πληρώσουμε ξανά αυτά τα δάνεια? Ναι. Πώς είναι δυνατόν λοιπόν εκπρόσωπος της αριστεράς? Γι' αυτό λέω ότι η σημερινή αριστερά είναι η τελευταία, πώς να το πούμε, η τελευταία πράξη, η τελευταία πολιτική της πράξη. Βαίνει στο τέλος της. Η σημερινή αριστερά αποτελεί ύβρις στο λαό και στην ανάγκη του λαού για εθνική ανεξαρτησία ή ελευθερία. Λοιπόν, πώς είναι δυνατόν η σημερινή αριστερά να παρακάμπτει αυτό που οι εκπρόσωποι της κάποτε διαδήλωναν? Ναι. Πώς το παρακάμπτεις? Από πού και ως πού? Άρα λες, μου κάνεις πάσα, έχω μπροστά μου τη φάτσα του Σοφοκλή και γράφει δίπλα, το ψέμα ποτέ δεν ζει να γεράσει. Αργά ή γρήγορα θα τελειώσουν τα ψέματα? Είναι σίγουρο. Είναι σίγουρο, γιατί όποιος νομίζει ότι θα υπάρξει μια άλλη αντιμνημονιακή εξουσία και εκεί θα εξηγάσουν τα πράγματα, δεν έχει ιδέα το πώς έχει δομηθεί το παγκόσμιο σύστημα αγορών σήμερα. Η ιδέα δεν έχει. Μα δεν είναι κουτό το σύστημα. Η παγκόσμια οικονομία βασίζεται στον κανιβαλισμό. Ναι. Άρα. Λοιπόν, δεν υπάρχει λοιπόν περιθώριο. Γιατί να μην ανακαλύψει χειρότερο και από το Σαμαρά? Το έλεγες τις προάλλες. Κατά τη γνώμη μου θα καταλήξει να είναι χειρότερη. Γιατί? Όχι λόγω προθέσεων, αλλά γιατί δεν θα έχει άλλη επιλογή. Οι επιλογές που έχουν γίνει ήδη από την ηγεσία του ΣΥΡΙΖΑ είναι τέτοιες που θα την εξαναγκάσουν να είναι χειρότερη από το Στουρνάρα και τους Αρμαροβενιζέλους. Γιατί θα υπερασπιστούν τα ίδια πλαίσια, τις ίδιες λογικές, τα ίδια συμφέροντα. Όταν ρωτάς ΣΥΡΙΖΑΙους για αυτό, αν θα τους τραβήξει ο ηγέτης αύριο το χαλί, λένε εμείς ζούμε το τώρα, όχι το αύριο. Ναι, αυτό μου θύμιζε την Μαρία Αντουανέτα λιγάκι. Αλλά τελικά κατέληξε η Μαρία Αντουανέτα στην Εμιτόμο. Μάλιστα. Έτσι. Να προσεύχονται όλοι αυτοί που έχουν καβαλήσει το άλογο και νομίζουν ότι θα πάρουν υπουργεία και στόκους, να προσεύχονται ο ελληνικός λαός να έχει σωάστας φρένας και συντεταγμένα να τους ανατρέψει. Γιατί με αυτόν τον τρόπο θα γλιτώσουν τα βάσανα. Μάλιστα. Έχω μπροστά μου ένα τραγούδι του Διονύση Σαββόπουλου, πώς να κρυφτείς από τα παιδιά, έτσι κι αλλιώς τα ξέρουν όλα. Δηλαδή τα κάστανα από τη φωτιά θα τα βγάλει η νέα γενιά. Εγώ με συγχωρείς, αλλά δεν βλέπω η δικιά μου γενιά των 50 δηλαδή να βγει στους δρόμους διεκδικώντας. Άλλωστε το πείραμα, το είδαμε, κράτησε πολύ. Δεν είναι θέμα επιλογής. Αλλά από αυτό το πείραμα των αγανακτισμένων όμως βγήκε το ΕΠΑΜ, το νέο Λαϊκό Μέτωπο, στο οποίο είσαι επικεφαλής. Το ζήτημα είναι το εξής. Ίσως μεταξύ ίσων. Στο επόμενο διάστημα, σε πολύ κοντινό διάστημα, ενδεχομένως τον επόμενο χρόνο, θα δοκιμαστούμε όλοι στη φωτιά. Και εκεί να δούμε πόσα πίδια χωράει ο σάκος. Θα το δούμε για όλους μας. Ναι. Είναι ωραία τα λόγια. Αλλά όλοι μας στο επόμενο χρονικό διάστημα θα δοκιμαστούμε στη φωτιά. Οπότε εκεί θα δούμε ποιος είναι ο Ρίψασπης, ποιος είναι ο Θρασίδηλος, ποιος είναι ο Προδότης, ποιος είναι το παλικάρι που θα βγει μπροστά και θα συνεχίσει να βγει μπροστά και ποιος θα είναι αυτός που θα είναι έτοιμος να βουτήξει και ακόμη και στη φωτιά για το λαό του. Όλα αυτά
θα τα δούμε στο επόμενο διάστημα, εάν δεν τα έχουμε δει μέχρι σήμερα. Δεν είναι θέμα επιλογής. Δεν έχουμε επιλογή να καθίσουμε γύρω από ένα τραπέζι και να λέμε εγώ έχω την επιλογή να βγω μπροστά ή έχω την επιλογή να μην βγω μπροστά. Η ζωή εξαναγκάζει. Ναι, η ζωή όπως έρχεται. Το ένστικτο της επιβίωσης είναι, λες... Βεβαίως, θα είναι καταλυτικές οι εξελίξεις. Ναι. Καταλυτικές. Εάν πιστεύουμε ότι σήμερα περνάμε δύσκολα, να περιμένουμε στο επόμενο εξάμηνο να δούμε τι θα γίνει. Θα είναι ακόμα πιο χειρότερα, λες, ναι. Ακόμη χειρότερα. Ναι. Εγώ λέω απλά, εάν βγει το 2014 χωρίς πολεμικό επεισόδιο ή πολεμική προβοκάτσια στο εθνικό έδαφος, εγώ το ξαναδηλώνω, θα πιστέψω ειλικρινά ότι υπάρχει Θεός εκεί πάνω, ο Θεός της Ελλάδας που μας προσέχει. Μάλιστα. Θα έχουμε ραγδαίες εξελίξεις, αυτό όλος λίγο πολύ. Αυτό, και στην Τουρκία και εδώ. Η χώρα, όταν βρίσκεται σε μια κατάσταση κατάρρευσης της χώρας και μετατρέπεται σε ανοχήρωτη κατάσταση, είμαστε ανοχήρωτη χώρα. Λοιπόν, σε μια σειρά ιστορίες και με δεδομένο ότι φλέγεται ολόκληρη η Βαλκανική, και όχι μόνο βεβαίως, γιατί βλέπουμε ότι αναφλέγεται από την Κεντρική Ευρώπη μέχρι τη Μέση Ανατολή. Λοιπόν, και ακόμη παραπέρα και η Βόρεια Αφρική και όλα αυτά τα πράγματα, σε τέτοιες συνθήκες δεν μπορείς να περιμένεις ότι θα πηγαίνουν ομαλά τα πράγματα. Μα στη Σκακέρα παίζονται χοντρά παιχνίδια. Χθες βγήκε στη φόρα και η δολοφονία του επικεφαλής των Ουκρανών εκεί ακροδεξιών. Φαίνεται το χρησιμοποίησαν και αυτόν και μετά τον καθάρισαν. Έτσι αλλιώς στο Κίεβο συνεχίζονται οι λαιλασίες, συνεχίζεται η ανομία. Οποιοςδήποτε έχει τουλάχιστον επαφή με το Κίεβο και την Ουκρανία, στις πόλεις που ελέγχονται από τους Ναζί, γνωρίζει πολύ καλά ότι είναι σε τραγική κατάσταση. Από τους ντόπιους Ναζί. Ναι. Λοιπόν, οπότε τι γίνεται. Κατά τη γνώμη μου, η Ουκρανία δεν θα γλιτώσει ένα φίλιο. Γιατί δεν θα αντέξει ο κόσμος. Δεν θα αντέξει ο κόσμος αυτή την καταπίεση. Ναι. Να γυρίσω στο προηγούμενο που μιλούσες για το ελληνικό κράτος και τους κινδύνους που διατρέχει. Έχω μπροστά μου μια φράση του Λόρδου Βύρωνα. 1000 χρόνια χρειάζονται για να φτιάξεις ένα κράτος και μιας ώρας απερισκεψία για να τον γκρεμίσεις. Και αμέσως μετά αναφέρεται σε μια ως Βορώνος, τον Υψηλάντη, μετά την νικηφόρα μάχη της Πέτρας, 12 Ενάτου του 1929, ήταν η τελευταία μάχη του αγώνα. Ο Αρχιστράτηγος Υψηλάντης ρώτησε χαριτολογώντας έναν θυμόσοφο Τούρκο Δερβίση για το μέλλον της Ελλάδας. Η φοβερή απάντηση του Οθωμανού ισχύει ως σήμερα. Οι Έλληνες θα ελευθερωθούν μια μέρα από τους Τούρκους, δεν θα ελευθερωθούν όμως ποτέ από τις μεγάλες χριστιανικές δυνάμεις. Αυτό. Κοιτάξτε, αυτό το πράγμα το ξέρουμε στην ιστορία μας, απλά έχουμε φτάσει σε ένα σημείο όπου δεν έχουμε άλλη επιλογή. Ή θα απελευθερωθούμε ή απλούστατα θα χαθούμε από τα κατάστοιχα της ιστορίας. Θα περάσουμε σε εκείνη την κατηγορία η οποία των υποσημειώσεων της ιστορίας που τα λέει κάποτε υπήρχε ένα τέτοιο έθνος. Όπως υπάρχουν ταμπέλες κάπου εκεί κάτω από την πρωτεύουσα του Ιράκ, ήταν στα 100 χιλιόμετρα νομίζω ήταν η αρχαία Βαβυλώνα. Σήμερα υπάρχει μια ξύλινη πινακίδα που λέει στους τουρίστες ότι εδώ παλιά κάποτε υπήρχε αρχαία Βαβυλώνα. Υπάρχουν τέτοια ερείπια εθνών. Είναι κατάσπαρτη η Ευρώπη αλλά και οι υπόλοιπες ήπειροι. Δεν είναι υποχρεωτικό ούτε είναι ιστορική νομοτέλεια η διατήρηση ενός έθνους. Εξαρτάται από το πώς ένας λαός που απαρτίζει αυτό το έθνος ξέρει να αμήνεται ή να παλεύει για την ελευθερία. Η φόβη σου, το έχεις πει επανειλημμένα, είναι ότι σήμερα είμαστε χώρα, αύριο θα είμαστε χώρος. Ναι, ακριβώς. Ναι. Ακριβώς αυτό. Ναι. Και πολύ περισσότερο αυτός ο χώρος θα είναι υποκείμενο στην κερδοσκοπική μανία των οποιονδήποτε τυχοδιοκτών θα έρθουν εδώ να κερδοσκοπήσουν ή να κάνουν μια αρπακτή. Αυτή είναι η φιλοσοφία πάνω στην οποία βασίζεται όχι μόνο η οικονομική πολιτική, αλλά ολόκληρη η πορεία που ακολουθεί αυτή τη στιγμή η χώρα. Μάλιστα. Εστίες αντίστασης βέβαια υπάρχουν στις Κουριές σήμερα και χθες είχαν πάλι συγκρούσεις που δεν τα βγάζουν τα κανάλια και οι εφημερίδες στην φόρα. Εγώ ήμουν χθες στην ιδιαίτερη μου πατρίδα στην Καλαμάτα, όπου με εντύπωση είδα να φυλάσσονται οι λεγόμενοι επίσημοι από ειδικές μονάδες αστυνομίας με μαύρα
χαρακτηριστικά, τα οποία και τα σήματα τους ακόμη ήταν αδιευκρίνιστα. Λοιπόν, εδώ μπαίνει ένα θέμα. Τι είναι όλοι αυτοί? Από πού προέκυψαν? Είναι ντόπιοι, είναι απ' έξω, είναι... Εδώ μπαίνει ένα ζήτημα. Ναι. Μπαίνει ένα ζήτημα. Ποιοι είναι όλοι αυτοί? Ποιος τους πληρώνει? Ναι. Και ποιον υπηρετούν? Χθες εδώ στη Λάρισα... Εθνόσημο δεν φέρανε. Ναι. Δεν φέρνανε. Διακριτικά βαθμοί δεν είχαν, λες? Υπήρχαν διακριτικά βαθμού κτλ. Αλλά εθνόσημα δεν είχαν. Και δικαίως, γιατί είδαμε και αυτούς που φοράνε εθνόσημα πόσο σκερβελέδες έχουν αποδειχθεί, για να μην πω τίποτα χειρότερο. Εδώ στη Λάρισα είχαμε μια, ας πούμε, γωνιά της παρέλασης, οι καθηγητές, οι απολυμμένοι και οι άλλοι. Με συνθήματα είχαμε την δικιά μας παράτα. Τέλος πάντων, στο τέλος της παρέλασης πάμε για να... υπάρχει μια πρόταση να στρίψουμε δεξιά προς την Έλμε. Όχι, λέω, πάμε αριστερά προς τους επισήμους. Μας φράκαραν όμως. Λέω ο διοικητής τους, γιατί κλείσατε το δρόμο τέλος πάντων? Ρωτάω έναν άλλον, σε λίγο, λέει, θα σας απελευθερώσουν. Θα σας αφήσουμε να περάσετε, να κάνουν τις δηλώσεις τους οι επίσημοι. Ρωτάω έναν αστυνομικό, λαός δεν είστε κι εσείς κι εμείς, γιατί μας φράξατε? Τι να πει κι αυτός? Βρε παιδιά, μαζί σας είμαστε, λέει, αλλά έχουμε αυτές τις διαταγές. Δεν βγάζει κάτι. Σε συνθήκες που κινδυνεύει η πατρίδα, η διαταγή είναι παράνομη. Κάποτε θα πρέπει να μάθουμε σε αυτόν τον τόπο ότι όταν δίνεις όρκο και φέρεις εθνόσημο, έχεις διπλή και τριπλή ευθύνη. Η θεωρία και η λογική που λέει εγώ κάνω τη δουλίτσα μου και εκτελώ διαταγές δεν ισχύει. Δεν ισχύει. Μα σου λένε κάνω το αντίστροφο, το ανάστροφο, θα με απολύσουν. Να σε απολύσουν, δεν κατάλαβα. 1.600.000 Έλληνες είναι άνεργοι. 600.000 ελευθεροπαγγελματίες κατεστραμμένοι. Δεν κατάλαβα δηλαδή τη λογική αυτή. Εδώ δεν είναι μια απλή δουλειά. Μισό λεπτό, δεν είναι μια απλή δουλειά. Σουβλατζής είναι και κάνει τη δουλειά του. Που λέει ο λόγος, ας πούμε. Φέρει εθνόσημο. Έχει δώσει όρκο. Ναι. Δεν είναι υπαλληλίσκος της οποιαδήποτε κυβέρνηση. Και το εθνόσημο δεν του λέει να δέρνει, Όχι, υποτίθεται ότι υπερασπίζεται το ζωντανό φορέα, το φυσικό φορέα του έθνους, που είναι ο λαός. Το έθνος δεν το αντιπροσωπεύουν οι κυβερνώντες. Το αντιπροσωπεύει ο λαός, ο κόσμος. Ο καθένας που πολίτης μεμονωμένα, αλλά και συλλογικά, οι πολίτες στον τρόπο που αντιδρούν. Είναι ποτέ δυνατόν αυτός να λέει και κάνω κοιτάω τη δουλειά μου? Όποιος το λέει αυτό το πράγμα έχει εισπράξει απόλυσης. Το λέω με τα λόγου γνώσεως. Θα πρέπει να φύγει από το σώμα. Και μάλιστα με ατιμωτική καθαίρεση. Ναι. Να κλείσουμε αυτό το θέμα και να πάμε στις τελευταίες συμφωνίες. Ζήτω, γράφει εδώ το δημοσίευμα, πάλι σώσαμε τους δανειστές από το Χωνίνα. Ναι. Ενώ όμως διατείνονται οι προύχοντες που κυβερνούν ότι σώσαμε την πατρίδα πάλι, την πατρίδα ή την παρτίδα. Η ανακοίνωση της Τρόικας λέει ότι τους αναγνωρίζουν τα προσωρινά στοιχεία ότι έχουν πρωτογενές πλεόνασμα που δεν υπάρχει. Είναι μια παρούφα και μισή για πολιτική χρησιμότητα της κυβέρνησης. Λοιπόν, και από την άλλη τα έδωσαν όλα. Απελευθέρωση απολύσεων, διάλυση του κοινωνικού ασφαλιστικού συστήματος, μεγαλύτερο ξεπούλημα και ιδιωτικοποιήσεις, νέοι φορολογικά βάρη, νέα φορολογικά βάρη. Θα αλλάξουν και το ασφαλιστικό. Ενίσχυση με νέα ανακεφαλαιοποίηση του τραπεζικού συστήματος. Τα δώσαν όλα. Στην ουσία αποδεχτήκαν ένα νέο μνημόνιο. Ναι. Με αντάλλαγμα ένα εικονικό πρωτογενές πλεόνασμα, το μόνο και μόνο για να παπαγαλίζει ο κύριος Σαμαράς και η συμμορία του πώς θα το διανύμει μέχρι τις εκλογές. Και μετά τις εκλογές βεβαίως θα αποδεχτεί ότι δεν υπάρχει, μοιράζανε από το τίποτα. Είναι η μοιρασία του Χόντζα. Τώρα που είπες για ανακεφαλαιοποίηση τραπεζών, 3 εκατομμύρια πόσα πήραν, 3 εκατομμύρια δισεκατομμύρια πήραν η Αλφα-Μπανκ από τη διεθνή αγορά, η Αλφα-Μπανκ και η Πειραιώς. Ο Λάτσης τώρα πώς γίνεται εθνικός μας τραπεζίτης? Πέρασε στην εθνική, παράτησε λέει τη Eurobank και πέρασε στην εθνική. Ναι, πήρε warrant, δηλαδή από αυτή την ιστορία, από αυτή την απάτη που έγινε με τα warrant, δηλαδή όπου
με μία μετοχή, ας πούμε, έχεις δυνατότητα να αγοράσεις άλλες 7 ή 10. Μάλιστα. Λέει εδώ στο Χωνί, ο Λάτης παράτησε τη Eurobank για να γίνει μεγαλομέτωχος στις εθνικές τράπεζες. Η Εθνική πήρε για αντάλλαγμα τη Eurobank, θεωρητικά, γιατί η Eurobank χωρίς ιδιώτη μέτοχο κατέληξε στο Ταμείο Χρηματοπιστωτικής Σταθερότητας. Άρα τελικά ο Λάτης πήρε... Η Eurobank έχει 92% του μετοχικού του κεφαλαίου το ελληνικό δημόσιο. Μετά την ανακεφαλαιοποίηση που έγινε. Ναι, τελικά λέει ο Λάτης πήρε εθνική και η εθνική δεν πήρε τίποτα. Μα κανένας από αυτούς δεν συνδέεται άμεσα με τη διαχείριση επιχειρήσης των τραπεζών παρά μόνο με τα κέρδη και τα χαρτοφυλάκια επενδύσεων. Δηλαδή στην πραγματικότητα έχουμε βασικό μέτοχο το κράτος, το οποίο όμως δέχεται ή φορτώνεται μόνο με τις ζημιές των τραπεζών. Τα χαρτοφυλάκια ασφαλείας, δηλαδή καταφύγια, επενδυτικά καταφύγια για τους τραπεζίτες, όπως και τα κέρδη, τα όποια κέρδη ή διακίνηση χρημάτων, τα κάνουν αποκλειστικά οι Κωστόπουλος, Σάλας, Λάτσης και λοιποί, οι οποίοι αυτή τη στιγμή κατέχουν λιγότερο από το 1% του τραπεζικού συστήματος. Με μισό και κάτι λες της 100 είναι αφεντικά όμως. Αφεντικά, ναι, βεβαίως. Αυτοί παίρνουν τα κέρδη και εμείς φορτωνόμαστε ζημιές για μέρος του κράτους. Ωραίο αυτό. Ο κόσμος δεν τα ξέρει αυτά, τα ξέρει προφανώς. Λίγο πολύ τα ξέρει. Και ταυτόχρονα το χειρότερο δεν είναι αυτό. Φορτωνόμαστε ζημιές των τραπεζών, των τραπεζιτών δηλαδή. Ναι. Τις ζημιές και από την άλλη οι ίδιοι τραπεζίτες κυνηγάνε τον κοσμάκι, το φορολογούμενο δηλαδή που του κλέψαν τα λεφτά μέσω των ανακεφαλοποιήσεων και των άλλων επιδοτήσεων, το κυνηγάνε για να του πάρουν το σπίτι που έχει πάρει ο ίδιος μέσω ενός οικιστικού δανείου. Θα είναι ενοικιαστής λέει για 4-5 χρόνια και μετά, γιατί μετά θα σάξουν τα πράγματα. Μην μιλάμε για αθλιότητα. Δηλαδή αυτά τα πράγματα είναι αδιανόητα. Είναι αδιανόητα να γίνονται, δεν το συζητάμε. Και γίνονται αυτά τα πράγματα μόνο και μόνο επειδή κυριαρχεί αυτό το τραπεζικό καρτέλ σε παγκόσμιο επίπεδο. Ναι. Και εξαγοράζει πολιτικούς, κυβερνήσεις, όλοι αυτοί είναι τσιράκια και γιουσουφάκια των τραπεζιτών. Ωραία, το καρτέλ των τραπεζών, όπως έχεις πει, αυτό είναι. Οι κοινωνίες τι κάνουν? Η σύγχρονη κοινωνία, έχει πει ο Κορνήλιος Καστοριάδης για την εποχή που ζούσε, είναι θεμελιωδώς άφρον. Συμφωνείς? Το ζήτημα είναι ότι η κοινωνία από μόνη της δεν είναι μονοσήμαντη. Έχει μια εσωτερική αντιφατικότητα. Ο τρόπος που δηλαδή οργανώνει την αντίστασή της και την ανατροπή μιας κατάστασης είναι πολυσύνθετος. Δεν είναι μια, πώς να το πούμε, ευθεία γραμμή. Ναι. Αυτή τη στιγμή εγώ αυτό που βλέπω είναι ότι αυτό που περιμένει η κοινωνία είναι μια μικρή νίκη. Ναι. Να εισπράξει ότι υπάρχει δυνατότητα να νικήσει. Έστω με μια μικρή νίκη. Και όταν συμβεί αυτό το πράγμα δεν θα αντικατήσει τίποτα. Θα είναι χήμαρος που θα σαρώσει τα πάντα. Όχι ποτάμι. Χήμαρος που θα σαρώσει τα πάντα. Μακάρι. Χήμαρος είπες τώρα εσύ. Αφού είπες τη λέξη χήμαρος, λογικό είναι να σε πάω εγώ στο ποτάμι τώρα. Λοιπόν, γράφει εδώ ο Βαρουφάκης προς τον φίλο του, φίλε Σταύρο. Και αυτοί είναι φίλοι. Μιλά λοιπόν για ότι ό,τι μέχρι τώρα όσα κόμματα δημιουργήθηκαν κάναν κάποια ρήξη και επικράτησαν στο σκηνικό. Μιλά για τον μικροπαρασιτισμό, για τον μακροπαρασιτισμό, μιλά για τον νέο μακροπαρασιτισμό. Δεν έχουμε το χρόνο να τα αναλύσουμε και καταλήγει στο τέλος. Δεν νομίζω ότι και ο κ. Βαρουφάκης έχει τη δυνατότητα να αναλύσει. Απλά πετάει. Όχι, τα αναλύει. Και καταλήγει στο τέλος. Ναι, καταλήγει στο τέλος με τα δύο εξής σημεία. Ο φίλος του Σόρος το ξέρει. Καταλήγει στο τέλος, έχει δύο εκδοχές. Δύο τσιτάτα. Λέει το πρώτο. Ένα να ξέρεις, του είχε πει παλιά όταν ο Τόνι Μπεν όταν τον επισκέφτηκε, λέει, στα 1984. Η έννοια του πολιτικού κόστους είναι μύθος. Ο λαός ποτέ δεν κοφεύει όταν του λες την αλήθεια, εφόσον βρεις τον τρόπο να τον απελευθερώνεις από τον φόβο. Και ο τρόπος να το κάνεις είναι με το να διατηρείς μέσα σου άσβηστο το θυμό απέναντι στην αδικία και ζωντανή την αισιοδοξία ότι δεν μπορεί για πάντα οι λίγοι να καταδυναστεύουν τους πολλούς. Και του δίνει και ένα άλλο. Οι μάζες, το γράφει ο Λεμπόν, ο Γκουστάβ Λεμπόν. Οι μάζες δεν διψούν για την αλήθεια.
στρέφουν τα μάτια μακριά από τις ενδείξεις της, προτιμώντας να θεοποιούν το σφάλμα, εφόσον το σφάλμα τους ξελογιάζει. Εκείνος που τους προσφέρει φαντασιώσεις γίνεται εύκολα αφέντης τους, και ο άλλος που πασχίζει να διαλύσει τις φαντασιώσεις τους γίνεται πάντοτε εχθρός. Εχθρός τους. Μήπως τελικά εσύ που θες να ανοίξεις, να τους ανοίξεις τα μάτια, γίνεσαι εχθρός, και ο άλλος, ο Σαμαράς, ο Βενιζέλος, με τις φαντασιώσεις γίνεται εύκολα αφέντης. Ναι, όταν η μάζα είναι όχλος, μπορεί να συμβεί αυτό. Για μάζα δεν μιλάμε. Και μπορεί να συμβεί αυτό. Μπορεί να συμβεί αυτό το πράγμα που περιγράφει πολύ ωραία στο θεατρικό το Ίψεν, ο εχθρός του λαού. Ναι. Αλλά αυτό συμβαίνει πάντα όταν δεν έχεις λαό. Έχεις όχλο. Ναι. Και εδώ οφείλουμε να πούμε ότι η προσπάθεια να μετατραπεί ο Έλληνας από όχλο σε λαό είναι μια διαδικασία ιστορική, η οποία βεβαίως έχει πάρα πολλές ανατροπές και ενδεχομένως και ήττες. Το ζήτημα για μένα ή για ανθρώπους σαν και εμένα είναι το εξής: το σε ποιο βαθμό επιμένεις μέχρι τέλους σε αυτό που γνωρίζεις πολύ καλά ότι έχεις απόλυτο δίκιο. Και δεν είναι το δίκιο το προσωπικό σου ή το ιδιωτικό σου, αλλά είναι το συλλογικό, δηλαδή μιας ολόκληρης χώρας. Μάλιστα. Εκεί είναι η μεγάλη διαφορά που κάνει τη δυνατότητα να μετατραπεί από ένας όχλος, μια μάζα από όχλος, σε συγκροτημένο συλλογικό υποκείμενο, σε λαό δηλαδή, που διεκδικεί και ανατρέπει τα πάντα, είναι από τη δυνατότητα ανθρώπων σαν το γιατρό του Ίψεν, για παράδειγμα, ναι, να επιμένουν μέχρι τέλος στο επίπεδο των αξιών, άρα και των απόψεων προς το καλό του λαού. Σωστό. Πρέπει 8 και 57, πρέπει σε 2-3 λεπτά να σε αποδεσμεύσω, γιατί 11 πρέπει να είσαι στο αεροδρόμιο. Ναι. Μου είπε η σύζυγός σου χθες. Προχθές ήσουν κάπου στην Πελοπόννησο. Η Παρισία, ναι. Και η Παρισία. Και μαζί, δίπλα σου είδα σε μια φωτογραφία και τον Νίκο Καλογερόπουλο, τον ηθοποιό. Ναι. Ήταν στον πολυχώρο που έχει δημιουργήσει, ναι, στο παλιό σταθμό του τρένου, στην Κυπαρισία. Εκεί έγινε συνάντηση. Καλογερόπουλος, ναι, εκεί έγινε μια εκδήλωση, όπου ήταν μια ελεύθερη συζήτηση πολιτική κατά βάση, αλλά μετά εξελίχθηκε και σε να το πω, πιο πολιτιστικό γεγονός, που είναι ένα μόνιμο στέκι. Ένας πολυχώρος, να το πούμε έτσι. Ναι. Όπου ακούγεται πίεση, τραγούδι, πολιτικές συζητήσεις, λογοτεχνικές συζητήσεις, ό,τι ακριβώς χρειάζεται ο σημερινός άνθρωπος για να μπορέσει να πάψει να είναι όχλος. Ωραία. Και αυτό είναι πρωτοβουλία του Νίκου του Καλογερόπουλου. Ναι. Και έπεται η συνέχεια. Πας Κρήτη, μετά την Κρήτη που πας? Μετά την Κρήτη επιστρέφω πίσω και βλέπουμε ο σχεδιασμός είναι ακόμη σε εξέλιξη. Ωραία. Πλησιάζουν και οι ευρωεκλογές. Τέλος Μαρτίου, ναι, είχες πει θα δώσεις ονόματα ψηφοδελτίου του ΕΠΑΜ. Αυτό είναι απόφαση είχες δώσει 2 ονόματα όταν ήρθες στη Λάρισα πριν 2-3 Είναι το Εθνικό Συμβούλιο τώρα το Σαββατοκυριακό που θα αποφασίσει για το ψηφοδέλτιο του ΕΠΑΜ και θα το αναφέρει. Ωραία, θα αποφασίσει. Αλλά πέραν το εγώ επιμένω, πέραν των 2 ονομάτων που είχες δώσει, ενός Ισπανού που ζει μεταξύ Ελλάδος και Ισπανίας, είχες δώσει και δεν μπορώ να πω για περισσότερα ονόματα, γιατί όταν το σώμα. Καλώς. Για το σώμα πρέπει δεν να πιέζω, επομένως θα δώσει το σώμα κάποιους ανθρώπους. Καλώς. Να βάλει θέση του κάποιους άλλους. Καλώς. Η Κατερίνα Μουτσάτσου θα είναι? Αυτό δεν το ξέρω, είναι θέμα καθαρά του σώματος. Καλώς. Επειδή θέλουμε και εσύ και εγώ πιέζεσαι να κλείσουμε, έχω 2 εδώ σλόγγαν να σου μεταφέρω. Ποτέ δεν θα φτάσει, μάλλον, να τα δώσω με άλλη σειρά, ποτέ μην φανερώνεις τις αδυναμίες σου, γιατί καμιά φορά γίνονται δύναμη σε λάθος χέρια. Και αυτό συνδυάζεται με το άλλο σλόγγαν, ποτέ δεν θα φτάσεις στον προορισμό σου αν σταματάς για να ρίξεις πέτρες σε κάθε σκυλί που σου γαυγίζει. Winston Churchill. Νομίζω ότι σαν Δημήτρης Καζάκης μερικές φορές τσιμπάς και γίνεσαι επιθετικός και με αυτόν τον τρόπο χύνεις το γάλα που ήδη μάζεψες. Εγώ δεν το νομίζω αυτό. Δεν το νομίζω. Όχι, όταν ήρθες στη Λάρισα είπες το εξής, ότι πάντα απαντάω,
και ανέφερες ότι επειδή είχες δυσλεξία στα μαθητικά θρανία, πάντα δεν άφηνες αναπάντητο τίποτα. Αυτό όμως μπορεί να... Αυτό είναι ένα χαρακτηριστικό που έχω, γι' αυτό και όλας απαντάω προσωπικά σε οτιδήποτε μου στέλνουν, είτε είναι σε email είτε σε οτιδήποτε άλλο. Δεν ανέχομαι δηλαδή να απαντάει κάποιος άλλος ή να υπάρχει κάποιος μηχανισμός που να μιλάει στο όνομά μου. Αυτό δεν πρόκειται να το ανέχω ποτέ. Το δεύτερο είναι το ότι θα πρέπει το ότι για μένα είναι πολύ βασικό το να τοποθετήσεις αυτά τα πράγματα που συμβαίνουν. Δεν μπορεί να το αφήνεις να κυλάει έτσι. Λοιπόν, και αυτό είναι μια ποιοτική διαφορά σε σχέση με το τι συμβαίνει με τον οποιοδήποτε πολιτικό λόγο, αυτό είναι οποιοδήποτε. Ακούμε πολιτικούς οι οποίοι δεν μιλάνε πολλή ώρα για κάποια πράγματα τα οποία δεν καταλαβαίνει κανείς τι λένε, ή αν θέλεις δεν έχουν ούτε το ίχνος αισθήματος μέσα σε αυτό το λόγο, και αυτό υποδηλώνει κάτι. Υποδηλώνει για τον ψυχισμό τους, για την αντίληψή τους, για τον τρόπο συγκρότησής τους συνολικά. Σε αυτό το πράγμα εγώ δεν μπορώ να ενδώσω. Αλλά εγώ δεν νομίζω ότι έχει να κάνει με η γραμμή μου είναι πολύ ξεκάθαρη από την πρώτη στιγμή που έγινε φανερή στο Πανελλήνιο. Δεν έχω λοξοδρομήσει ούτε στιγμή. Δεν έχεις λοξοδρομήσει. Ωστόσο έχεις όμως κάποιους ενιστάμενους που ήταν στο ΕΠΑΜ και έφυγαν και γράφουν γιατί το ΕΠΑΜ να συμμετέχει στις ευρωεκλογές, αφού η σημερινή Ευρώπη είναι αυτή που είναι. Και λοιπόν θα πρέπει να τις επιτρέψουμε να είναι. Πρόκειται για τη μεγαλύτερη ηλικιότητα που έχω ακούσει ποτέ στη ζωή μου. Αυτή είναι η θεωρία της πολιτικής αδιαφορίας. Η θεωρία της πολιτικής αδιαφορίας που λέει: εγώ δεν με ενδιαφέρει η πολιτική, γιατί η πολιτική με ομικρονιώτα ή η πολιτική με ήττα είναι διεφθαρμένη. Άρα, εγώ τι θα κάνω, να αφήσω να είναι διεφθαρμένη. Γιατί να παρεύω. Η θεωρία αυτή είναι πραγματικά είναι το συμπλήρωμα της κυρίαρχης λογικής. Αυτό θέλουν και οι επικυρίαρχοι. Να τους αφήσει ήσυχους να κάνουν τι θέλουν. Είναι ποτέ δυνατόν να το αφήσουμε? Για να το πούμε διαφορετικά. Εάν πάμε σε εκλογές αυτές που τους περιμένει ο Κοσμάκης να δίνει μια ψήφο, ένα νόημα σε αυτή την ιστορία. Έτσι. Και κυριαρχήσουν δυνάμεις που είναι υπέρ του ευρώ και της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Την επόμενη μέρα τι θα βγει να πει ο Γιδέν? Το σκεφτόμαστε. Οι Έλληνες ψηφίσαν υπέρ της Ευρωπαϊκής Ένωσης και του ευρώ, οπότε στηθείτε. Είναι το καινούριο. Ενώ αν κυριαρχήσουν δυνάμεις οι οποίοι είναι με σαφήνεια υπέρ της εθνικής ανεξαρτησίας και της ελευθερίας αυτού του τόπου ενάντια στο ευρώ και στην Ευρωπαϊκή Ένωση, στον τρόπο δηλαδή που οικοδομούνται αυτά τα πράγματα, τότε θα πάσει λαχτάρα όλοι οι Ρεν και ό,τι αντιπροσωπεύει όλοι οι Ρεν, ναι ή όχι? Θα δημιουργήσει προϋποθέσεις στο να μπορέσει να δημιουργηθεί ένα κίνημα παραπάνω? Αυτά που λες είναι λογικοφανή, αλλά λογικοφανή είναι και αυτά που γράφουν. Θα σου δώσω το κείμενο αυτούσιο και κλείνουμε. Λέει το όχι, δεν με ενδιαφέρει τι λένε. Ο καθένας κάνει τις επιλογές του. Εάν θέλει να κρυφτεί την εποχή της κατάστασης ενάντια στον Ναζί κατακτητή, υπήρχαν αυτοί που κρύβονταν στα σπίτια τους και λέγανε: εμένα δεν με ενδιαφέρει αυτό το κίνημα που υπάρχει έξω στον κόσμο ενάντια στον Ναζί κατακτητή, γιατί εγώ είμαι διεθνιστής και δεν με ενδιαφέρει τι θα γίνει με την Ελλάδα. Εγώ θέλω να συναδελφωθώ με τον κατακτητή. Βεβαίως, δικαίωμά τους. Και εδώ, αυτή τη στιγμή, εμείς δίνουμε μια μάχη. Η μάχη αυτή αφορά τον ελληνικό λαό στο σύνολό του. Δεν αφορά μία μειοψηφία η οποία παίζει με τα κουβαδάκια της στην παιδική χαρά. Λοιπόν, Δημήτρη, οποιοςδήποτε έχει να κάνει με τη δική του επιλογή, βεβαίως να κάνει τη δική του επιλογή. Εγώ δεν βλέπω κάποια καλύτερη διέξοδο. Εγώ επιμένω να σου δώσω 3 αράδες είναι το κείμενό τους και μετά ξαναλες. Η αποχή από τις ευρωεκλογές σημαίνει ότι δεν μας ενδιαφέρει καμιά Ευρωπαϊκή Ένωση, καλή ή κακή, και ότι κόβουμε κάθε σχέση μαζί της. Η αποχώρηση από την Ευρωπαϊκή Ένωση είναι απαραίτητη προϋπόθεση για την εθνική ανεξαρτησία. Η αποχώρηση, παύλα αποχή από τις ευρωεκλογές, είναι το πρώτο βήμα για την έμπρακτη αποχώρηση από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Λίγο ακόμα. Το Ευρωκοινοβούλιο δεν είναι ένα εθνικό κοινοβούλιο για να συμμετέχουν εθνικοί κοινωνικοί επαναστάτες με σκοπό να αποκαλύψουν τον ξενόδουλο και υποτελεί ρόλο του χρησιμοποιώντας το βήμα που τους δίνει. Συμμετοχή στις ευρωεκλογές και στο Ευρωκοινοβούλιο είναι το ίδιο με τη συμμετοχή σε ένα ευρωπαϊκό κοινοβουλευτικό σώμα που θα είχε ιδρύσει ο Αδόλφος Χίτλερ με συνθήκες εθνικής κατοχής για εμάς. Και μόνο η συμμετοχή στις ευρωεκλογές, ειδικά σήμερα και ακόμα περισσότερο για εμάς τους Έλληνες, συνιστά ήπια μορφή δοσυλλογισμού. Δεν χρειάζεται να εκλεγείς γι' αυτό. Ναι, εντάξει, ωραία. Και μετά πήραν το κουβαδάκι τους και πήγαν στην παιδική χαρά να παίξουν με τον άμμο.
Λοιπόν, συγγνώμη, μισό λεπτό. Αν αυτό το πράγμα είναι επαναστατική τακτική, τότε συγγνώμη, και το να κάνεις φούσκες με τη μίξα σου το ίδιο. Με συγχωρείς δηλαδή. Με αυτή τη λογική θα πρέπει τότε οι επαναστάτες που πήγανε στη συνέλευση των τάξεων που συγκάλεσε ο Λουδοβίκος 16ος και μετά μετεξελίχθηκε σε επαναστατική, σε επανάσταση, η Μεγάλη Γαλλική Επανάσταση, θα πρέπει να την είχαν απορρίψει. Τι δουλειά είχαν στη συνέλευση των τάξεων που συγκάλεσε ο βασιλιάς? Ή να το πω διαφορετικά, οι δημοκρατικές δυνάμεις που πολέμησαν ενάντια στην έλευση του βασιλιά του Γεωργίου του Β μετά το στημένο δημοψήφισμα του Κονδύλη, δεν θα έπρεπε να συμμετέχουν στις εκλογές ούτε στο κοινοβούλιο του 35-36. Πολύ δε περισσότερο όταν αυτό το κοινοβούλιο εγκυμονούσε φασιστική δικτατορία. Μάλιστα. Η αποχή και η πολιτική διαφορία είναι η λογική της μειοψηφίας. Είναι η λογική των μειοψηφιών. Εγώ ξέρω την αλήθεια, ο κόσμος δεν την ξέρει, να πάει να πνιγεί ο κόσμος, εγώ ξέρω την αλήθεια. Λοιπόν, αυτές οι λογικές είναι λογικές αποτυχημένων ανθρώπων οι οποίοι είναι του περιθωρίου. Μια ζωή ήταν στο περιθώριο και παραμένουν και τώρα στο περιθώριο. Και επειδή φοβούνται να αναμετρηθούν με την πραγματικότητα, φοβούνται και τρέμουν, δεν έχουν τις ικανότητες καν να πάνε στον κόσμο να μιλήσουν, να τον κερδίσουν τον κόσμο με αυτό που πιστεύουν, τι κάνουν? Ανακοινώνουν την αναχώρησή τους από αυτόν τον δωμάτιο κόσμο. Εγώ αναχωρώ εις τόπο χλωρεών και τόπων αναψύξεως. Λοιπόν, αν αυτός ο αναχωρητισμός, ο πολιτικός αναχωρητισμός δεν ταιριάζει σε μαχητή του λαού, αν είναι δυνατόν, εμείς παλεύουμε για να μπορεί ο κόσμος να αποχωρήσει από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Όχι να αποχωρήσουν όσοι πιστεύουν ότι όσοι είναι ενάντια στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Η χώρα να γλιτώσει από την Ευρωζώνη. Όχι αυτός που πιστεύει. Αυτός που πιστεύει ενάντια στην Ευρωπαϊκή Ένωση και θεωρεί ότι αρκεί το γεγονός ότι το πιστεύει αυτός, εντάξει, να πάει να κλείσει ένα σπήλαιο. Ξέρω, το μεγάλο σπήλαιο είναι, προσφέρεται κιόλας, ή σε κάποια κήτη ιερομόναχου επάνω, ξέρω ότι προσφέρονται κιόλας, και να γίνει από εκεί να σηκώσει το λάβαρο της Επανάστασης και να λέει εγώ είμαι εκτός Ευρωπαϊκής Ένωσης. Αυτά δεν είναι σοβαρά πράγματα. Ωραία. Σήμερα Δημήτρη Καζάκη ήσουν χήμαρος, αλλά θα χάσεις το αεροσκάφος για Κρήτη. Θα σε αποχαιρετήσω στο σημείο αυτό, να σε υπερευχαριστήσω και πάλι. Καλό βόλι, καλό τύχη να είμαστε, τι άλλο να πω. Και η ζωή συνεχίζεται. Αντίο. Σε ευχαριστώ. Αντίο.